2 του Teletime μας περιμένει ο βουλευτής Αχαΐας Νέας Δημοκρατίας, ο κύριος Νίκος Νικολόπουλος. Είμαστε σε παράλληλη σύνδεση με την Βουλή, όπου έχει ξεκινήσει η διαδικασία για το θέμα της ψήφισης του εφαρμοστικού νόμου, αλλά και σε απευθείας σύνδεση με το Σύνταγμα, όπου και οι αγανακτισμένοι δίνουν από την πλευρά τους τον δικό τους αγώνα, προκειμένου να πιέσουν το Κοινοβούλιο, τους Έλληνες βουλευτές, ώστε να μην ψηφίσουν το μεσοπρόθεσμο πρόγραμμα. Κύριε Νικολόπουλε, καλησπέρα. Καλησπέρα κύριε Γιαπρακά. Εγώ ήρθα μετά από μια μεγάλη περιοδία που είχα σε όλη την Μακεδονία την προηγούμενη εβδομάδα και το Σαββατοκύριακο, στα νησιά, στην Δωδεκάνησο, σε νησιά, όπου εκεί επίσης, όπως και στην κεντρική Ελλάδα, αλλά και εδώ στη Δυτική Ελλάδα, φαίνεται ότι βρισκόμαστε μπροστά σε ένα καινούριο, πολύ σημαντικό γεγονός. Αυτό το γεγονός των αγανακτισμένων πολιτών. Αυτό το γεγονός της άμεσης εισόδου των πολιτών στην πολιτική σκηνή. Εδώ λοιπόν κοιτάξτε, έρχεται μια σημαντική και σπουδαία ανατροπή, έτσι όπως και σήμερα την εισέπραξα σε κεντρικό ξενοδοχείο των Πατρών, όπου είχα μια συγκέντρωση από νεολαίους και πράγματι εκείνον την άποψη μεταφέρω σήμερα εδώ, γιατί την υιοθετώ πλήρως. Ότι κάτι σημαντικό άλλαξε και θα πρέπει οι μνημονιακοί να το πάρουν είδηση. Ότι ο λαός αποφάσισε να μπει ενεργά με τη συμμετοχή του στα πολιτικά πράγματα. Έτσι όσοι λοιπόν πιστεύαν ότι μόνο κάθε 4 χρόνια ο λαός είχε λόγο για να εκφράζει τη γνώμη του, και μάλιστα σε θέματα και διλήμματα που δεν του έθεταν καλή ώρα, όπως το μεσοπρόθεσμο, το μνημόνιο και όλες αυτές οι δυσάρεστες εκπλήξεις, έχουν κάνει ένα λάθος. Και αυτό το λάθος θα το καταλάβουν γρήγορα, γιατί φοβάμαι ότι δεν το έχουν αντιληφθεί ακόμα οι βουλευτές του Πασόκ, αλλά και ορισμένοι που τους είδα σήμερα στο κάδρο του Teletime. Αυτοί δηλαδή που ενώ καλούν τώρα σε 48ωρη απεργία τους πολίτες, από την άλλη η πολιτική τους έκφραση μέσα στη Βουλή θα πάει να ψηφίσει περικοπές. Μπορεί να συμβαίνει αυτό? Μπορεί να είσαι βουλευτής, εκπρόσωπος του λαού, και ενώ ο λαός αυτή την ώρα σου λέει όχι, μην ψηφίζεις το δικό μου όνομα. Η λαϊκή κυριαρχία, συνταγματικά κατοχυρωμένη λοιπόν, θέλει πραγματικά και το σεβασμό της. Αυτό λοιπόν δεν μπορώ ειλικρινά να το καταλάβω, και να με συγχωρείτε για το ύφος, αλλά το διεπίστωσα και σήμερα εδώ με τις δηλώσεις πρωτοκλασσάτων στελεχών, ενώ συμμετέχουν στα επίσημα, στα κορυφαία κομματικά όργανα του Μνημονιακού Κόμματος, να εμφανίζονται και να καλούν δήθεν τον κόσμο, δήθεν τους εργαζόμενους να πάρει μέρος σε αυτή την κινητοποίηση. Τι δουλειά έχουν αυτοί με αυτή την κινητοποίηση? Αυτοί είναι υπέρ ή κατά του μνημονίου? Κύριε Νικολόπουλε, έχουμε από την άλλη όμως σήμερα έναν βομβαρδισμό, θα μπορούσα να πω, από διάφορες πλευρές, κυρίως από την Ευρωπαϊκή Ένωση, για το τι θα γίνει σε ενδεχόμενο πτώχευση της Ελλάδος. Είναι μια προσπάθεια τρομοκράτησης του κόσμου ή υπάρχει και άλλος δρόμος πέρα από το μνημόνιο? Μα ακριβώς. Εκείνο λοιπόν που θα πρέπει να καταλάβουν και οι εντός και οι εκτός Ελλάδος είναι ότι εδώ στην Ελλάδα δεν είμαστε όλοι οι ίδιοι, δεν μπορούν και δεν περνάνε οι απειλές. Εδώ ξέρουμε ότι είμαστε ένα ανεξάρτητο κράτος και είμαστε ένα μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, με τη δικιά μας βούληση, με την ισοτιμία και την αλληλεγγύη που επιτάσσει ο καταστατικός χάρτης. Όλο αυτό λοιπόν που παρακολουθούμε και παρατηρούμε, με την υπερβολή και με το ύφος, το παγκάλιο, από τη μία να λένε ότι τον Αντώνη το Σαμαρά τον μαλώνουν, τον τιμωρούν, θα βγάλουν τη Νέα Δημοκρατία από το Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα, και απ' την άλλη ο κύριος Πάγκαλος να έρχεται και να λέει ότι θα βγούνε τα τάνκς στους δρόμους. Κοιτάξτε, αυτό δεν είναι κάτι, λοιπόν... πολλοί το έχουν συνδυάσει την δήλωση αυτή του κυρίου Πάγκαλου με κάποιες ασκήσεις που είχαν γίνει πριν από μερικούς μήνες στην Βόρεια Ελλάδα από κάποια τμήματα του ελληνικού στρατού για καταστολή ταραχών σε αστικό επίπεδο. Πράγματι, και είχε καταγγελθεί μες στη Βουλή αυτό που λέτε. Όμως και κάποιοι άλλοι σήμερα το συνδυάζουν με παιχνίδια κερδοσκοπίας. Και με συγχωρείτε, αλλά μπορείτε πραγματικά να δείτε εκείνο που είχαμε αποκαλύψει εδώ στο Teletime σε διαδικτυακούς τόπους.
εάν πράγματι κάποιες πολιτικές οικογένειες παίρνουν προμήθεια από αυτό τον δανεισμό της χώρας. Και μπορείτε, για να μην δημιουργήσω προβλήματα με το ΕΣΟΥΡΟΥ, όποιος θέλει να μπει στο διαδικτυακό τόπο, στον olympia.gr, και να δει εκεί τα καταστατικά της εταιρείας, την έδρα, τις φωτογραφίες, και εκεί λοιπόν να δει ότι όλες αυτές οι δηλώσεις δεν μπορεί να είναι τόσο αθώες. Γιατί σήμερα τι θα μπορούσε να γινόταν ενδεχομένως όταν ακούνε οι καταθέτες, όταν ακούει ο πολίτης ότι με τάνκς θα προστατευτούν οι τράπεζες, τι να υποθέτει άραγε? Και αυτή λοιπόν είναι κουβέντα του Αντιπροέδρου της κυβερνήσεως. Κύριε Νικολόπουλε, πάντως μιας και αναφερθήκατε σε ζητήματα τα οποία έχουν να κάνουν με πιθανές παράνομες δοσοληψίες, έχουμε σήμερα μια εξέλιξη από την πλευρά της γερμανικής δικαιοσύνης όσον αφορά το ζήτημα των υποβρυχίων, καθώς η γερμανική δικαιοσύνη δεν μπόρεσε μάλλον να εντοπίσει διακίνηση μαύρου χρήματος προς Έλληνες πολιτικούς ή στρατηγούς. Με ό,τι μπορεί να συμβαίνει αυτό και για πολιτικά πρόσωπα, καθώς υπάρχει σε εξέλιξη έρευνα. Αντιλαμβάνεστε ότι ο κόσμος αυτός, όσο τέτοιες πληροφορίες εισπράττει, κατανοεί γιατί κάποιοι με τόση προθυμία, είτε από τη Νέα Δημοκρατία, είτε από το ΠΑΣΟΚ, είτε από άλλα μικρότερα κόμματα, είναι πρόθυμα να δώσουν την ψήφο τους. Κύριε Νικολόπουλε, βάλτε μια ανωτελεία να ακούσουμε τον Πρωθυπουργό, τον κύριο Παπανδρέου, που βρίσκεται στο βήμα της Βουλής.